Γεια σας. Θα σας παρουσιάσουμε σήμερα ένα διαμέρισμα 70 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο είναι στην Πάτρα, στην περιοχή της Χαγιοπουλίου συγκεκριμένα, γωνιακό, τριάρι, δευτέρου ορόφου. Εδώ βλέπουμε το σαλόνι του, ευρύχωρο. Το διαμέρισμα είναι ανακαινισμένο το 2024. Η κουζίνα είναι άνετη, αρκετό αποθηκευτικό χώρο. Το μπάνιο του με παράθυρο ανάκληση και αυτό ανακαινισμένο. Το πλυντήριο πίσω από την πόρτα με παροχή αποχέτευση. 2 υπνοδωμάτια. Το πρώτο υπνοδωμάτιο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν γραφείο ή ξενώνας και το δεύτερο υπνοδωμάτιο με πολύ άνετες ντουλάπες. Είμαι ο Γιώργος Σταθόπουλος, συνεργάτης στο Jelly Real Estate. Αν θέλετε να δείτε αυτό το διαμέρισμα ή κάποιο άλλο διαμέρισμα σαν αυτό, καλέστε μας. Ευχαριστώ πολύ.